όχι. Αυτό τώρα δύσκολα. Η μετάδοση αυτή η μετάδοση στο σπέρμα τώρα δύσκολα. Θέλει μακροχρόνια θεραπεία. Δύσκολα, να επανέλθει ο οργανισμός. Μετά από γαμίση. Μετά από γαμίση. Σου κάνει 5-6 άλλους περνόδες. Να θέλει μακροχρόνια θεραπεία. Θα τα πούμε. Από εξωγήινο. Ναι. Τι λες τώρα. Από εξωγήινο. Τρελάθηκες. Τι έβαγες από εξωγήινο. Τρελαίνεσαι κανονικά, δεν έχεις εξωγήινο. Τι σε κάνεις εξωγήινος. Εξωγήινος ήταν ο κολοφάγος. Ο κολοφάγος που λέει το Όχι, εξωγήινος είναι άνθρωπος. Αυτός είναι τέρας από το υπερπέρα. Όχι μόνο. Είναι άλλος. Εξωγήινος είναι έξω από τη γη. Μπορεί να είναι. Για αυτοί δεν ήρθανε και μας γαμίσαν. Και αυτοί ήρθανε μαλάκα. Περάσανε και αυτοί. Το σύστημα κλόβενε. Ναι, και έρχεται εκεί πέρα να πούμε, έρχεται το ούφο από πάνω, στα βαλτάρι, μας κοιτάνε. Με το μοντέλο με το κοσμοσκά. Όχι το μεγάλο ούφο, το μικρό. Α, το μικρό. Ήταν ίδιος το μικρό, ήταν φιλικό. Ναι, έρχεται από πάνω, κάθεται και μας είπε. Τι κάνω. Ρε μαλάκα αυτό γιατί δεν τα βάλαμε στα έτοιμα. Λες να πούμε, ακούσα ρε. Έλα ρε. Έρχεται ένα μικρό ούφο, όχι το μεγάλο, τα μεγάλα. Πότε ρε μαλάκα. Τι, Πότε. πριν κάνα χρόνο βρε μαλάκα. Ναι, έλεγε, συγγνώμη, ένα ούφο ήρθε πριν ένα χρόνο. Φώναζε λίγο, δεν ακούγεσαι. Ένα μικρό, όχι το μεγάλο, το μικρότερο. Μεσαίου μεγέθους τι τόρμα. Το μικρότερο. Το μικρότερο. Έχει μεγάλο, μεσαίο και μικρότερο. Το μικρότερο. Και είχε έρθει και το μεγάλο όμως κάποια στιγμή. Το μεγάλο, μαλάκα, άλλη τρέλα. Άλλη τρέλα. Μιλάμε όταν έχει αράξει έτσι να πούμε από πάνω μας και μας παρακολουθήσει όλα. Να πούμε από εκεί και κάτι περίεργους ανθρώπους από τη μία μεριά, από την άλλη κάτι άλλο. Μαλάκα πώς θα το βγάλουμε. Στη μέση κάτι άλλο. Πώς θα το βγάλουμε με το. Δηλαδή, το που τις κοιτάς, τις κοιτάγεις τα μούρι, τρελαινός, δηλαδή κάτι όλα περίεργα. Μήπως φοράγε και μήπως φοράγε κοιλώτα. Ένας ήταν... Θα μας πει, για λέγε. Φώναζε λίγο, δεν ακούγεσαι ρε. Ένας ήταν... Φώναζε, δεν ακούγεται, δεν σε ακούω. Σαν, πώς το λένε, είχε παραμόρφωση. Ήταν τριγωνικός και κίτρινος. Ναι, παραμόρφωση. Το πρόσωπό του. Ναι, Από αφυγάτωση. όχι, από αρνητική αδενέργεια. Από αρνητική διαδικασία. Από τι, από τι. Από αρνητική. Πιο δυνατά, δεν ακούγεται ρε. Από αρνητική αδενέργεια μόνο. Αρνητική. Α, την αρνητική διαδικασία. Από το Τσερνομπίλ. Όχι εδώ ξέρω. Μα ναι, κάτι τέτοιο όπως είχε γίνει τώρα στη Χειροσύμα Ναγκασάκη αυτό που είχε. Επηρεασμένα με... Ναι, σπυράκια και βαθυλώματα, αιματολογικό πρόβλημα είχε ο άνθρωπος. Ναι. Μαλάκα αυτό που έχει είναι μεταδοτικό, μην με γαμίσει και εμένα. Κάτσε κύριε μαλάκα, λίγο κάτσε εκεί. Πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Αναλέγω. Πάρει σοβαρό πρόβλημα. Και πόσους πόντους την έκανε την τρύπα. Μαλάκα, δεν το πιστεύω, το έφτιαξα. Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Εντάξει, μαλάκα, στους 50 ευρώ Και μετά... έχεις για ταρακτικό ρε. Μετά τι έγινε, ακούς. Ακούς, σου κάνει ένδυση. Έχεις το μεγάλο. Δεν ακούμε ρε μαλάκα. Φώναζε ρε, δεν ακούγεσαι καθόλου. Ψιθυρίτης. Τι είναι μαλάκα. Ρε μαλάκα, τι σου λέει, φώναζε σου λέει, να μιλάς, δηλαδή... Δεν σε καταλαβαίνει. Περνάνε και αυτό γύρω καταλαβαίνει. Μετά το γαμίσι μήπως δεν έχει δυνάμεις. Αν μου λες σήμερα συνέβη το γεγονός. Ξανά. Ήρθε το μεγάλο. Τα ξαναφόρεσε. Ήρθε το μεγάλο ρε και ήταν αυτός. Ήρθε το μεγάλο όταν ήρθε, ήταν αυτή που το αράπησε. Ήταν να πούμε στη μέση. Εσένα. Όποιος ήταν εκεί πέρα. Πώς ήσουν εκεί και πώς το ξέρεις. Άμα ήμουν εκεί θα με είχε ξεπολιάσει. Τότε πώς το είδες. Εκεί δεν είσαι. Απλώς είχα κάτσει μια γωνία. Περίμενε σειρά. Και έρχεται ένα τέρας πάνω μου. Φώναζε λίγο. Με κοιτάει, κάνει έτσι. Ήμουν στη γωνία γύρω. Είχε προσεσία σου. Κάνει έτσι. Με κοιτάει, σου είναι το δάμι σου.
Μου λέει, μου κάνει νόημα. Κάτσε ρε. Μου κάνει νόημα. Μου κάνει νόημα. Δεν το ξέρω, το μάθα. Μου κάνει νόημα. Φίλε, δεν το ξέρω, το μάθα. Έχω πρόβλημα. Μόλις που πάρω έχω πρόβλημα. Κρίμα. Λέω σε πάνω. Πρόσεχε εδώ τον αγώνα σου, πρόσεχε. Παρακαλώ. Όχι πάνω στο ηχείο. Βουλιάζει αυτό. Έχω τη λέω πρόβλημα. Μόνο μου είπα ότι έχω πρόβλημα. Δεν ακούω ρε μαλάκα. Φώναζε ρε. Αμνήσια αυτός. Να σε γαμίσετε. Ναι. Και μου λέει να σου πω, μου λέει στη γωνία στη μέλλον. Ξέρεις, ναι. Μου κάνει νόημα, μου κάνει έτσι, εκεί δεν σταματάει ένα του βάρη μπροστά. Ναι. Να σου πω μου. Ναι. Λέω, έχω κάποιο πρόβλημα. Αυτό ποιος το ρωτάει τώρα, ο κολοφάγος. Όχι ρε, ο γορίλας εκείνος που δεν γαμίσει. Ο κολοφάγος ήταν Ο άλλος. εξωγήινος που ήρθε. Όχι, αυτός ήταν μέσα ήταν αρχηγός του. Αρχηγός Γερεθρά ήταν. Ο αρχηγός Συνταγματάρχης πλέον. ναι. Και τι ήθελε έγινε? να με φάει. Μου τα Λέω, φύγει. έχω κάποιο πρόβλημα υγείας. Καλά μου. Δεν ακούγεσαι ρε. Έχω κάποιο πρόβλημα υγείας, του λέω. Τσιμπούκια το κάνεις ή την έφαγες ρε, μου δουλεύεις κι εσύ. Όχι, δεν του λέω, έχω κάποιο πρόβλημα, του λέω, οργανικό. πρόβλημα? Φώναζε, δεν ακούγεσαι, δεν σε ακούω εγώ, αυτό Έχω θέλω. κάποιο πρόβλημα οργανικό. Και, Το οργανισμό μου δεν μπορώ να κάνω. έτσι μιλάς. Σεξ. Ναι. Και μου λέει καλά εντάξει μου. Τι γλίτωσες πούστης. Και μ' άκουσε. Και δηλαδή μου έκανε τη χάρη. Μου έκανε χάρη. Και λέω ευχαριστώ πάρα Τι πολύ. κάτσε. Κολοφάγος. Για πέρα, πραγματικά τώρα σου έβγαλε, σου έδωσε ένα τόσο έφυσε μισό μπουκάλι του νερού. Τι πρέπει να Και τι, εσύ μετά κατούρα και σάσπρα. χύσια μέσα να ποτάνε χύσια να Κατούρα και σάσπρα, εσύ. Κατούρα και σάσπρα. Κατουράς είναι, κατούρα συνέχεια μετά. Κατουρά Άσπρα. συνέχεια μετά. Άσπρα. Άσπρα ήταν. Όχι, άσπρα κανονικά, κατουράς. Τότε τι. Κατουράς συνέχεια μόνο μετά. Κάτι δημιουργείται μετάλλαξη στο οργανισμό, βιολογική και κατουράς συνέχεια. Συγχωρείς. Α, δεν είναι από σένα. Είναι από τον κολοφάγο. Ναι. Μετά έρχεται αυτό το μεγάλο. Μετά μας κάνουν αμνησία να μην θυμόμαστε τι έχει γίνει. Ναι. Ένας, αμνησία. Και εσύ πώς θυμάσαι, ρε μαλάκα. Δεν θυμάμαι, ρε μαλάκα, δεν πρέπει να θυμάμαι. Φώτε πώς τα λες. Απλώς, Όχι, μερικές αυτά φορές που λειτουργώ, μας κάνουν αμνησία, ένεση, για να μην θυμόμαστε τι έχει γίνει πριν. Κατάλαβες. Για να μην πάμε. Μήπως τώρα που τον μελετάς, μήπως Δεν δεν ακούω καταλάβω. μαλάκα τι μου Για να λέει. μην πάμε ρε μαλάκα να πούμε στους άλλους και μαθαίνει ο κόσμος, μας κάνουν αμνησία για να μην Δεν μου λες θυμόμαστε. τώρα με το... Σου κάνει ο εξωγήινος αμνησία για να μην θυμάσαι. Για να μην Μαλάκα είδες πόσο έξυπνη είναι. Για να μην πάμε και πούμε ότι αυτός ξέρει. Με γάμισε και τα λοιπά. Ναι, αλλά αυτός που πήγε στο... Αλλά είχε το μικρότερο μετά, είχε το μικρότερο. Και ήταν πιο σκαταλιάρικο. Δεν ξέραμε τι ώρα. Καβλιάρης ήταν αυτός. Το μικρό ήταν καβλιάρης. Όχι, απλώς είσαι το μικρότερο, μόλις το βλέπω εγώ σαλτάρι στο πάλι. Κατεβαίνω κάτω, πάω στο αστυνομικό, του λέω έτσι και έτσι. Λέει τι, πάνω, δεν ξέρω τι παίζει. Στον αστυνομικό είπες ότι έχει